Κάνω υγιεινή διατροφή, δεν το χρειάζομαι. Πάρα πολύ ωραία. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να τρώνε φρούτα, λαχανικά, την φυσική τους μορφή. Αυτό βέβαια ίσχυε πριν από αρκετά χρόνια, δυστυχώς. Μακάρι δηλαδή όλοι να μπορούσαμε να παίρνουμε όλα αυτά που χρειαζόμαστε από τα φρούτα και τα λαχανικά στη φυσική τους μορφή. Αυτό που μπορώ να τους ενημερώσω οπωσδήποτε είναι ότι πλέον τα φρούτα και τα λαχανικά δεν έχουν τη θρεπτική αξία που είχαν κάποτε. Έτσι λοιπόν, όπως βλέπουμε στο παράδειγμά μας, μια γυναίκα το 1951 για να πάρει τη βιταμίνη Α που χρειαζόταν καθημερινά έπρεπε να φάει 2 ροδάκινα. Το ερώτημα βέβαια είναι αν τα τρώγε το 1951, ίσως να τρώγε και ένα και να σταματούσε. Αλλά το πιο σημαντικό και εντυπωσιακό είναι το ότι σήμερα η ίδια γυναίκα φυσικά πρέπει να φάει 53 ροδάκινα για να μπορέσει να πάρει τη βιταμίνη Α που χρειάζεται. Και αν δεν ήταν 53 και 20 να ήταν, καταλαβαίνετε, πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό συμβαίνει γιατί η υπερεντατική καλλιέργεια, οι μέθοδοι που χρησιμοποιούν έχουν εξαντλήσει το έδαφος δεν έχει θρεπτικά συστατικά και έτσι λοιπόν τα φρούτα και τα λαχανικά εξαιτίας της επέμβασης του ανθρώπου δεν δίνουν τα θρεπτικά συστατικά που χρειαζόμαστε. Γι' αυτό λοιπόν απευθύνομαι στους ανθρώπους οι οποίοι πιστεύουν ότι κάνουν υγιεινή διατροφή και είναι σωστό γιατί δεν τρώνε γύρους και αλκοόλ, αναψυκτικά κτλ. Κάνουν υγιεινή διατροφή, σίγουρα. Απλά σήμερα είναι από ό,τι βλέπουμε ελλειπής διατροφή. Επίσης, σε μία έρευνα που έγινε σε Πανεπιστήμιο της Σουηδίας κάνανε το ίδιο τεστ, φρούτα και λαχανικά, όπως βλέπετε στις οθόνες σας. Τα συγκρίναν το 1985, τη θρεπτική τους αξία, συγκρίναν το 1996 ξανά και το 2002 ξανά. Δεξιά με κόκκινο χρώμα βλέπετε τις μειώσεις που είχαν σε όλα αυτά τα θρεπτικά συστατικά. Αυτό που λέγαμε δηλαδή ένα μήλο την ημέρα το γιατρό τον κάνει πέρα, σήμερα δεν ισχύει πλέον. Πρέπει να φας, όπως καταλαβαίνετε, πολύ περισσότερο. Και τότε ίσως κάποιος ξεφύγει και στις θερμίδες. Η ανάγκη λοιπόν για να συμπληρώσω τη διατροφή μου, όχι από πουδήποτε βέβαια, γι' αυτό συγκεκριμένα γίνεται η πρόταση από εμάς, από τη Herbalife, είναι πραγματικά αναγκαία.